παιδιά συνέχεια με κοροϊδεύουν για το όνομά μου. Πρόσεχε μικρή, από το διαδίκτυο μπορεί κάποια στιγμή να πληγωθείς. Έλα να κάνουμε μια πλάκα στη Μαρία την Κατσίκα. Δεν το πιστεύω. Τι είναι αυτό? Είπε εγώ Κατσίκα. Τώρα θα δει. Τώρα θα δει. Μην αντιδράς τη στιγμή. Πρέπει ήρεμα να σκεφτείς και σε ένα μεγάλο θα το πεις. Μαμά! Όχι, εγώ έκανα μια πλάκα. Γιατί με βγάζει μπλοκ? Δεν είναι πλάκα μόνο σου να γελάς. Έκανες κάποιον να στεναχωρηθεί. Κάποιος έχει πληγωθεί. Όμως ποτέ δεν είναι αργά. Ακόμη και τώρα. Μπορείς να κάνεις το σωστό. Να σβήσω τη φωτογραφία. Από εδώ και μπρος να είναι πιο ευγενικός. Παιδιά, ακούστε με προσεκτικά. Στον κόσμο του διαδικτύου, προσοχή θέλει πολύ. Ό,τι γράψεις, ό,τι ανεβάσεις, ό,τι πεις, πρέπει καλά να το σκεφτείς. Κάποιος θα στεναχωρηθεί και πολύ θα πληγωθεί. Και αν κάποια στιγμή το διαδικτυακό bullying θύμα πέσεις, σκέψου πριν απαντήσεις. Το θυμός να νικήσει μην αφήσεις. Καλύτερα σε ένα μεγάλο να το πεις, βοήθεια να ζητήσεις. Και μην ξεχάσεις όσους σε πλήγωσαν να τους μπλοκάρεις. Από τις επαφές σου να τους βγάλεις.